Όταν γράφω καυλώνω. Και όταν λέμε καυλώνω δεν μιλάμε για πρώτο μα για δεύτερο τόμο. Οι φans κάνουν πρόμο, οι managers δρόμο. Το καρτέλ περιμένω και όταν λέμε καρτέλ είναι πάνω από τόνο. Το χρόνο χρυσάφι, ρήμα και κάθε καράτη. Η ζήτα στη τσίτα, πάλι κομμάτια. Διαολεθιάφι, κάνα στα 4, στα 14. Διαλέγω κομμάτια μες στα χρυσάφια. Ιούλιος Κέσσαρας, Δάφνο Στεφάνι, δίπλα Χαρμάνι. Στρίβει το πουρο, βγαίνει πάλι διαμάντι. Σκάει καπνός, στο κλάπτα του μάνια. Τώρα πριβέ την είδα αλλιώς. Γαμώ την πουτάνα. Δεν θέλω respect από εσάς, όχι δεν θέλω ρε πουλί. Έξω από το αν, έξω από τα κλάς, φέραμε πρώτη το πουλί. Τώρα χίδια σπαν, τώρα τρώνε σπαν. Σκάω, κούβα, πόλη, μπάρκε, για χαραντά. Γαμημένη το πήραμε όλο τότε, ναι. Τώρα άνω κάτω η χώρα καριόλα τότε. Τώρα μικρόφωνα ανοιχτά είχαμε τότε. Τώρα σαν ψυχάλες χιλιάδες MCs πέφτουν, έρχεται πόρα. Τα μάτια μου ανοιχτά τα είχα και πάταγα γύρω μου μια, τι νομίζατε, Μου την πέσα λυρικά πως MCs ψάχναν τις βασικά νια ορίζατε, ναι. Είχα ανάγκη, δεν έχω ανάγκη, δεν χαρίζεται η δόξα, κερδίζετε. Θα χαυγίσω, θα εισπράττω στην υγεία σας, στο γάρος εσείς νια ορίζετε. Είμαι ένας και η ομάδα μου πρώτη προδότη, το φέραμε πρώτη. Δεν χαμιέται και το φέραμε πρώτη, παραμένουμε πρώτη προδότη. Η ιστορία λέει πως έχουμε χρέη, έχουμε fans, έχουμε λέει αφήσεις στη φάση να επιπλέει ότι δεν λέει trash. Η ζωή μου, η σχολή μου, η φωνή μου, η πνοή μου να γίνεται θέμα. Εντολές στο μοσκίτς, βίντεο κλιπς ήταν τότε ήσουν σπέρμα, ναι. Μόνο χρήμα, κάθε ώρα, κάθε μέρα, κάθε μήνα. Φέρμα τα λαφέρει η κομπίνα. Από την αρχή και πάλι με του ζήτα. Δεν αλλάζω, σας δοκιμάζω. Το παίρνω χήμα, μετά το βράζω. Μαθηματικά πολλαπλασιάζω. Στην τσέπη τα βάζω, πίσω δεν κοιτάζω. Στην κορυφή και χιονίζει. Τα καταφέραμε όπως πάντα. Κανείς δεν γλιτώνει. Αντρικά το λύσει πάντα. Με τις ρήμες μου στη τσάντα. Ξανασκάω στην Ελλάδα. Με το γάρο μου καβάτζα. Και τα κάνω όλα πουτάνα. Σκάνε οι θρύλοι σαν πάφο στα χείλη. Σκάνε οι θρύλοι σαν πάφο στα χείλη, σαν μια τορπίλη. 5 σκύλοι και απέναντι χείλη. Τους έχω φάει για πλάκα με μια ατάκα σαν βρώσιμη ύλη. Παλιά μου το παίζανε φίλοι, τώρα θα γίνουν ρεσίλοι. Ανύπαρκτη είναι μπροστά μου, ψεύτικη όπως τον Άγιο Βασίλη. Σας έχω στείλει, κουνήστε μαντήλι. Πιο βρώμικα ραπ κι απ' την καντίνα πλατεία μαβίλη. Εξαφανίσου μαλάκα, τα παίρνω κρανίο, θα ακούσεις καντήλι. Θα σε πατήσω για πλάκα, σαν το ποντίκι στο πράσινο μήλι. Βρε κακομοίρι, κανένα χατήρι. Δεν θα σε πάρουνε, σηκωτώ από εδώ, θα σε πάρουν κλινή. Δεν είναι 10 χρόνια μπροστά, είναι 20 χρόνια μπροστά μου. Στις βάσεις είναι Ζητανή. Ζητανή! Εσύ δεν έκανες ποτέ μπάτλ, το μπάτλ το φέραμε εμείς στην Ελλάδα. Είμαστε 100.000 χρόνια μπροστά μου. Είχαμε την πίστη, είχαμε τα αρχίδια, να στο πω και έτσι. Πώς πω τι είναι το Ζητανή. Ζητανή δεν είναι απλά το συγκρότημα. Ζητανή είναι μια ολόκληρη ιδέα. Είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία ζωής. Είναι ένα τρόπος ζωής. Είναι τρόπος για να ζεις. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Είναι όλοι αυτοί που το απαρτίζουν και το διαλαλούν, το διαδίδουν. Άμα είσαι μια φορά Ζητανή θα είσαι για πάντα. Και τώρα βράζεις, στο ζουμί σου και πάλι κράζεις. Το παιχνίδι το έχεις χάσει, τίποτα δεν θα αλλάξει. Αν δεν δώσεις φάση, είσαι αυτός που είσαι. Είμαι αυτός που είμαι. Δουλειά μου είναι οι ρήμες και σένα να φτιάχνεις φήμες. Αφού δεν έχεις boss, τότε στον πάτο μείνε.